Γεια σας, καλώς ήρθατε στο Your Life Path Journey Tarot. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα άνοιγμα στο κανάλι μας. Καλώς ήρθατε σε ένα άνοιγμα για την εβδομάδα που ανοίγεται μπροστά μας, για την εβδομάδα από 22 Ιουνίου έως και 28 Ιουνίου. Πάμε να δούμε λοιπόν γενικές ενέργειες για την εβδομάδα αυτή που μας βάζει έτσι για τα καλά μέσα στο καλοκαίρι. Ο Ιούνιος σιγά σιγά φτάνει προς το τέλος του, θα μπούμε στην καρδιά του καλοκαιριού και πάμε ευθύς αμέσως, αγαπητοί μου, στο άνοιγμά μας. Έχουμε δύο επιλογές, μπορείτε να επιλέξετε μία από τις δύο, φυσικά οι χρόνοι θα βρίσκονται στην περιγραφή του βίντεο. Όσοι επίσης θέλετε μπορείτε να ακούσετε όλο το άνοιγμα και να κρατήσετε αυτό που σας αγγίζει στην καρδιά σας, αγαπητοί μου. Πάμε ευθύς αμέσως, να μην το καθυστερήσουμε καθόλου. Πάμε στην επιλογή νούμερο 1, να δω και εγώ τι έχει από κάτω, μάλιστα. Η επιλογή νούμερο 1 αφορά πληγώματα, αφορά πληγές, είτε πρόσφατες είτε πιο παλιές πληγές οι οποίες έχουν έρθει στην επιφάνεια. Αφορά έτσι το συναισθηματικό σας κόσμο, κάτι σας έχει πληγώσει, κάτι σας έχει στεναχωρήσει πάρα πολύ και θα πάμε να δούμε το πώς θα εξελιχθεί αυτό το κομμάτι το επόμενο διάστημα. Three of Swords έχετε λοιπόν εσείς, αγαπητοί μου, πληγώματα, κάτι σας έχει στεναχωρήσει πάρα πολύ αυτή την περίοδο, ε, κάποια έτσι, μπορεί να είχατε κάποια λογομαχία ή κάποια, να ανακαλύψατε κάποια προδοσία είτε σε επαγγελματικό είτε σε προσωπικό επίπεδο και σε φιλικό επίπεδο. Πάμε να δούμε λοιπόν τι αφορά και τι χρειάζεται να γνωρίζετε εσείς που επιλέξατε το νούμερο 1. Βρίσκεστε λοιπόν αυτή τη στιγμή σε μια κατάσταση έτσι πληγώματος, μεγάλη στεναχώρια. Πάμε να δούμε. Έχετε πολύ μεγάλη υπομονή μπροστά σας να δείξετε, πολύ μεγάλη υπομονή και μεγάλη επιμονή σχετικά με αυτό το γεγονός που σας έφερε στο σημείο αυτό. Χρειάζεται να δείξετε πολύ μεγάλο σθένος και πολύ μεγάλο θάρρος αυτή την εβδομάδα. Ίσως χρειάζεται να πάρετε και κάποιες αποφάσεις, θα τα δούμε όλα μαζί. Έχετε λοιπόν την κάρτα δύναμη, το νούμερο 8. Είστε πολύ δυνατά άτομα και οτιδήποτε και να έχει συμβεί, σίγουρα με τη δύναμη πρώτη κάρτα που ανοίγεται στο άνοιγμά σας, μπορείτε να ξεπεράσετε, αγαπητοί μου, με την υπομονή και την επιμονή σας, οτιδήποτε και να έχει συμβεί. Αρκεί να αφήσετε χώρο και χρόνο έτσι στον εαυτό σας και λίγο να πενθήσει. Γράψτε μου, πείτε μου ποιοι είστε εσείς που επιλέξατε τη στήλη νούμερο 1. Επόμενη κάρτα, έχουμε το Five of Wands εδώ. Ε, Χρειάζεται να αποδείξετε, χρειάζεται να αποδείξετε την αξία σας, χρειάζεται να αγωνιστείτε, να παλέψετε με δύναμη, ακόμα και αν η πάλι είναι εσωτερική για αυτό που σας συνέβη, για να πάρετε μία απόφαση, χρειάζεται να την δώσετε τη μάχη και να λάβετε τις κατάλληλες, αγαπητοί μου, αποφάσεις. Δείχνει πως αυτή τη βδομάδα πολύ δυναμικά μπαίνετε σε κάποιους έτσι, σε κάποιο είδους αγώνα. Για κάτι αγωνίζεστε, για κάτι έτσι προσπαθείτε να αποδείξετε πως την αξία σας, ακόμα και στον ίδιο σας τον εαυτό. Πάμε να δούμε τι άλλη πληροφορία μπορούμε να λάβουμε εδώ. Και πάρα πολύ γρήγορες εξελίξεις αυτή την εβδομάδα. Αυτή η εβδομάδα θα έχει πολύ γρήγορη κινητικότητα, πολύ γρήγορες εξελίξεις, πολλές επικοινωνίες που θα σας βάλουν στη διαδικασία με δύναμη, θάρρος και σθένος να βγείτε εκεί έξω και να υπερασπιστείτε τον εαυτό σας. Εάν τυχόν έχει γίνει κάτι σε προσωπικό, σε προσωπικό οικογενειακό επίπεδο, εδώ μας απαντά για τον αγώνα που πρόκειται να δώσετε για να αποδείξετε πως
πόσο ικανοί άνθρωποι είστε και πόσο άδικο ήταν αυτό που συνέβη προς εσάς, αγαπητοί μου. Σίγουρα υπήρξε κάποια λογομαχία, κάποιο γεγονός το οποίο σας προβλημάτισε και σας πλήγωσε πάρα πολύ. Αυτήν την εβδομάδα όμως έχετε δύναμη, στένος, γρήγορες εξελίξεις και τη δύναμη να αγωνιστείτε για τον ίδιο σας τον εαυτό, αγαπητοί μου. Γράψτε μου, πείτε μου ποιοι είστε εσείς και τι έχει συμβεί, έτσι. Ε, Εντάξει, επόμενη κάρτα, έχετε το Ten of Wands εδώ, όλο αυτό θα λήξει, αγαπητοί μου. Ίσως είχε γίνει κάποια παρεξήγηση, κάποια, ακόμα και στη δουλειά σε επαγγελματικό επίπεδο, όλο αυτό θα λήξει και αφήνετε τα βάρη κάτω, αγαπητοί μου. Σε αυτό το άνοιγμα έχω πάρα πολύ φωτιά. Πάρα πολύ φωτιά. Αυτό το άνοιγμα είναι για τα ζώδια της φωτιάς περισσότερο, ή αν έχετε οροσκόπο σε αυτά τα ζώδια. Λέων, Κρύο, Τοξότη. Έτσι, αγαπητοί μου, αφήνετε τα βάρη κάτω. Όλο αυτό με τον αγώνα που θα δώσετε για τον εαυτό σας κυρίως, θα σας οδηγήσει στο να ανακουφιστείτε και να αφήσετε αυτά τα συναισθηματικά βάρη και τα συναισθηματικά ίχνη της λύπης και της προδοσίας κάτω. Αφήνετε τα βάρη κάτω. Μετά από όλο αυτό λοιπόν, καλείστε να λάβετε κάποιες αποφάσεις σχετικά με επιλογές που ανοίγονται μπροστά σας, αγαπητοί μου. Έχετε το Two of Wands εδώ, έχετε κάρτα επέκτασης, κάρτα επιλογών. Κυρίως βλέπετε τι άλλες επιλογές έχετε, είτε σε επαγγελματικό είτε σε συναισθηματικό επίπεδο, γιατί κάτι πρόκειται να κλείσει, αγαπητοί μου. Εάν αυτό όλο το πλήγωμα έγινε σε επαγγελματικό επίπεδο, αυτός ο κύκλος πρόκειται να κλείσει και εσείς από εδώ και στο εξής, λόγω αυτών των γεγονότων, κοιτάτε, τα μάτια σας είναι σε άλλες κατευθύνσεις, ε, στο να αναπτύξετε και άλλα πράγματα και άλλες επιλογές. Κάποιο ταξίδι μπορεί να παίξει ρόλο, κάποια επέκταση μέσω ίντερνετ μπορεί επίσης να παίξει ρόλο. Κοιτάξτε, αγαπητοί μου, δεύτερη κάρτα που μου επιβεβαιώνει πως κάποια μετακίνηση είναι πολύ πιθανό να συμβεί και να παίξει πολύ σημαντικό ρόλο στην εξέλιξη των πραγμάτων. Γρήγορες μετακινήσεις, γρήγορες εξελίξεις, γρήγορες επεκτάσεις λόγω των γεγονότων που σας έχουν πληγώσει πάρα πολύ και έχετε δείξει πάρα πολύ μεγάλη υπομονή για όλα αυτά που συνέβαιναν. Το άνοιγμα θα μπορούσε να είναι και για επαγγελματικό και για προσωπικό. Εμ, και έχω να πω πως με την κάρτα αυτή εδώ δηλώνεται πως οτιδήποτε και να επιλέξετε, οτιδήποτε και να αποφασίσετε να κάνετε, οποιαδήποτε αλλαγή και να θέλετε να κάνετε, σίγουρα θα βρεθείτε σε καλύτερο σημείο από ό,τι βρισκόσασταν πριν. Όσο πληγωμένοι και να είσαστε όταν ξεκινάει αυτή η εβδομάδα, οτιδήποτε και να έχει συμβεί, μέσα σε αυτό το διάστημα υπάρχουν έντονες εξελίξεις, ναι θα αγωνιστείτε, ναι θα χρειαστεί να δώσετε μάχη για τον εαυτό σας, γρήγορες εξελίξεις, γρήγορες επικοινωνίες και διεκδικήσεις και από εκεί και πέρα τα βάρη φεύγουν, επεκτείνεστε σε κάτι καινούριο και μεταβαίνετε σε ένα διαφορετικό, σε ένα καλύτερο επίπεδο. Στο τέλος του deck, αγαπητοί μου, έχω Ace of Pentacles, μία νέα οικονομική ευκαιρία, μία νέα οικονομική έτσι εποχή, ένας νέος οικονομικός σπόρος, ο οποίος δεν είναι μικρός, είναι κάτι το οποίο εάν τώρα το φροντίσετε και το φυτέψετε σωστά και λοιπά, θα σας δοθεί λοιπόν μια ευκαιρία την οποία μπορείτε να αναπτύξετε πάρα πολύ καλά και να σας οδηγήσει, αγαπητοί μου, σε καλύτερα οικονομικά, σε καλύτερες οικονομικές επιλογές, σε καλύτερα οικονομικά, σε καλύτερες συνθήκες ζωής, ό,τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Μπορεί λοιπόν η εβδομάδα να ξεκινάει ή ήδη να βρίσκεστε σε μια κατάσταση πληγώματος, όμως τα πράγματα εδώ και οι εξελίξεις είναι πάρα πολύ γρήγορες. Θα έχετε έτσι νέα και μετακινήσεις, μετατοπίσεις πάρα πολύ γρήγορα
επεκτάσεις, επιλογές, νέες επιλογές που θα σας βοηθήσουν να επεκταθείτε. Πάμε να δούμε τι άλλο χρειάζεται να γνωρίζετε εσείς που επιλέξατε τη στήλη νούμερο 1 και μία νέα ευλογία, αγαπητοί μου. Όλο αυτό έρχεται σαν μία νέα ευλογία, καλά νέα, μία νέα ευλογία ακόμα θα μπορούσε να σημαίνει πως κάποιοι από εσάς, εάν σας αφορά στα επαγγελματικά αυτό το άνοιγμα, αναπτύσσεται σαν δεύτερη δουλειά, σαν δεύτερη επιλογή. Βλέπετε εδώ βρίσκεται ανάμεσα σε δύο επιλογές. Αναπτύσσεται λοιπόν σαν δεύτερη επιλογή ένα χάρισμα, μια ευλογία που έχετε. Για παράδειγμα, είστε πολύ καλοί ε, στο να ζωγραφίζετε, στο να φτιάχνετε κοσμήματα, στο να δημιουργείτε κάτι, στο να χορεύετε, στο να μαγειρεύετε. Κάτι το οποίο είναι προσωπικό σας χάρισμα, για κάποιους από εσάς θα αναπτυχθεί σε επάγγελμα, σε δεύτερο επάγγελμα. Αγαπητοί μου, για κάποιους από εσάς, για άλλους μπορεί να σημαίνουν πολύ καλά νέα και μια νέα ευλογία που ξεχυλίζει από συναίσθημα. Επόμενη κάρτα, αγαπητοί μου, ο Ιεροφάντης, Μεγάλη Αρκάνα. Όλο αυτό που περάσατε σίγουρα είναι ένα μάθημα, είναι ένα έτσι, ήταν μια δοκιμασία που ναι, σας έφερε σε πολύ δύσκολη θέση, όμως μάθατε μέσα από αυτό, σας δίδαξε το πώς πρέπει να κινηθείτε από εδώ και στο εξής. Για κάποιους άλλους ο Ιεροφάντης, αγαπητοί μου, σημαίνει και ένα πολύ καλό συμβόλαιο. Ένα πολύ καλό σύμφωνο, κάτι που πρόκειται να υπογραφεί και να έχετε πάρα πολύ μεγάλη σταθερότητα με αυτό. Και επίσης να πω πως επειδή έτσι ο Ιεροφάντης βρίσκεται δίπλα στο Ace of Cups, μου δηλώνεται και έτσι και η έντονη παρουσία του θείου στοιχείου, ότι έχετε βοήθειες από ψηλά. Έχετε βοήθειες από ψηλά και αυτό θα το αντιλαμβάνεστε καθ' όλη τη διάρκεια αυτής της εβδομάδας, αγαπητοί μου, αυτών των ημερών. Θα το αντιλαμβάνεστε και θα λέτε πως, αγαπητοί μου, πως άξιζε τον κόπο όλο αυτό που πέρασα, το σύμπαν, ο Θεός, οι άγγελοι με προστατεύουν και με οδηγούν σε καλύτερες συνθήκες. Αγαπητοί μου, κοιτάξτε, Three of Wands η επόμενη και η τελική σας κάρτα, κάρτα επέκτασης, τριάρι, πάλι κάποια μετακίνηση, κάποιο ταξίδι εδώ παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, επιμένω. Αγαπητοί μου, και από το Two of Wands εδώ βλέπετε ανάμεσα σε δύο επιλογές φτάσαμε μετά το μεταβατικό στάδιο να μιλάμε και για τρεις ακόμα επιλογές. Κάποιοι από εσάς όσο περισσότερο αναπτύξετε αυτές τις ευκαιρίες που έρχονται και τις διεκδικήσετε αυτό το διάστημα, κάποιοι από εσάς λοιπόν θα μπορούσατε να έχετε και έσοδα, αγαπητοί μου, και από τρεις μεριές. Και από τρεις μεριές ακόμα. Βλέπω λοιπόν εδώ ένα άνοιγμα, αγαπητοί μου, το οποίο αφορά κυρίως επαγγελματικούς, έτσι, επαγγελματικές συνθήκες και οικονομικές συνθήκες. Κάτι υπήρξε σε επαγγελματικό οικονομικό επίπεδο το οποίο σας έχει βάλει σε πολύ δύσκολη θέση. Έχετε πληγωθεί, έχετε προδοθεί από τις συνθήκες της εργασίας σας, από επαγγελματικές συναδελφικές σχέσεις. Θα μπορούσε να σημαίνει όλα αυτά. Κάτι λοιπόν που σας πλήγωσε πάρα πολύ εξελίσσεται με τελείως διαφορετικό τρόπο, αγαπητοί μου, με τελείως διαφορετικό τρόπο και μου δηλώνεται με το Seven of Pentacles εδώ πως όλο αυτό, όλη αυτή η προσπάθειά σας σας οδηγεί στο να φυτέψετε οικονομικούς σπόρους οι οποίοι στο μέλλον πρόκειται να ανθίσουν και να είστε σε διαφορετικό τελείως επίπεδο, αγαπητοί μου. Κοιτάξτε, είχαμε στο τέλος του ενός deck Ace of Pentacles και εδώ Seven of Pentacles. Στα οικονομικά υπάρχει μια εξέλιξη. Υπάρχει από το 1 πάμε στο 7. Τεράστια εξέλιξη, αγαπητοί μου, έτσι. Ένας σπόρος που φυτεύεται, κοιτάξτε εδώ, αγαπητοί μου. Και υπάρχει και εντάξει, το πλήγωμα υπάρχει, έτσι, αγαπητοί μου, το πλήγωμα υπάρχει σίγουρα, η ίδια κάρτα εδώ, χρειάζεται να το οριοθετήσετε αυτό όλο, το συναισθηματικό σας κομμάτι για να μην σας παίρνει από κάτω.
και να αγωνιστείτε σκληρά, χρειάζεται να βάλετε λίγο το συναίσθημα στην άκρη και να βάλετε μπροστά τη δύναμή σας και αυτό που είστε και αυτό που ξέρετε πολύ καλά να κάνετε. Κοιτάξτε αγαπητοί μου, Ace of Pentacles, ένας οικονομικός σπόρος που φυτεύεται τώρα και πάμε στο Seven of Pentacles, αυτό θα ξεκινήσει να ανθίζει και εσείς να βιώνετε μεγαλύτερη αυθονία στη ζωή σας, αγαπητοί μου. Έτσι, πάρα πολύ ωραία, αν και στην αρχή ξεκινήσαμε με το Three of Swords και λέω τι γίνεται τώρα εδώ, πολύ πλήγωμα, πολύ δυσκολία στο συναίσθημα. Αγαπητοί μου, όμως, εξελίχθηκε το άνοιγμά μας τελείως διαφορετικά. Τελείως διαφορετικά, έτσι. Επιτρέψτε μου να ανακατέψω για να προχωρήσουμε στην επιλογή νούμερο 2. Για όσους για όσους από εσάς έχετε επιλέξει το νούμερο 2, πάμε να δούμε τι πληροφορίες χρειάζεται να γνωρίζετε για αυτήν την εβδομάδα, που σχεδόν έτσι μας πηγαίνει προς το τέλος του Ιουνίου. Θα έχει προηγηθεί και το θερινό ηλιοστάσιο, η μεγαλύτερη ημέρα του χρόνου. Αγαπητοί μου, εύχομαι να την περάσετε όσο το δυνατόν καλύτερα με τους δικούς σας ανθρώπους, με όμορφες έτσι, εικόνες, μπάνια στη θάλασσα, περιπάτους, ό,τι επιθυμείτε. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η μέρα, την αγαπώ πολύ. Μου αρέσει πολύ το φως και το γεγονός ότι η μέρα είναι πολύ μεγαλύτερη από τη νύχτα. Μου φτιάχνει πάρα πολύ τη διάθεση. Ανακατέψαμε λοιπόν και πάμε να δούμε μαζί την δεύτερη επιλογή. Φύγαμε Two of Wands εδώ, αγαπητοί μου. Πάλι διάρρη, κάρτα επιλογών. Κάποιοι βρίσκεστε ανάμεσα σε δύο καταστάσεις, κάποιοι βρίσκεστε ανάμεσα σε δύο επιλογές. Πάμε να δούμε τι αφορά, αγαπητοί μου, και τι χρειάζεται να γνωρίζετε για τη βδομάδα αυτή. Είστε εσείς λοιπόν που βρίσκεστε ανάμεσα σε δύο καταστάσεις, είτε σε επαγγελματικό είτε σε προσωπικό επίπεδο. Σκέφτεστε τι από τα δύο να διαλέξετε, βρίσκεστε ανάμεσα σε δύο. Και από κάτω Ace of Wands, μία νέα αρχή, μία νέα ευκαιρία. Σας δίνετε λοιπόν μία νέα ευκαιρία και εσείς κοιτάτε πώς θα συνδυάσετε αυτές τις δύο ευκαιρίες. Μάλλον δεν θέλετε να αφήσετε τα παλιά σας δεδομένα. Για κάποιους από εσάς θα μπορούσε να είναι και ερωτικό, να δίνετε μία νέα, να σας πλησιάζει ένας νέος άνθρωπος και να βρίσκεστε ήδη σε μία σχέση ή σε ένα μεταβατικό στάδιο. Αγαπητοί μου, πάρα πολλές εξελίξεις αυτή την εβδομάδα και πολύ φωτιά. Έντονες μετακινήσεις, έντονες εξελίξεις, δίνεται η ευκαιρία, μια νέα ευκαιρία, η οποία ανοίγει πάρα πολύ τα δεδομένα και τις μετακινήσεις και τις εξελίξεις. Αν κάποιοι είχατε βαλτώσει λίγο, είχατε μείνει να κοιτάτε δύο επιλογές και είχατε νιώσει ότι έχετε παραμείνει στάσιμοι, αυτή την εβδομάδα θα δοθούν ευκαιρίες που θα σας ξεκουνήσουν, ώστε να πάρετε, πολύ ωραία, ώστε να πάρετε αποφάσεις. Αγαπητοί μου, μία νέα ευκαιρία και γρήγορες εξελίξεις που αφορούν το Ten of Cups, δηλαδή την απόλυτη χαρά, την απόλυτη ευγνωμοσύνη, την απόλυτη έτσι πληρότητα συναισθηματική. Και έχω στο τέλος του deck τον κόσμο, που σημαίνει πως εσείς, αγαπητοί μου, είναι ξεκάθαρο το άνοιγμα. Τελειώνεται μία κατάσταση, ολοκληρώνεται μία κατάσταση, φεύγετε από τη μία επιλογή, βλέπετε η κοπέλα εδώ είναι ανάμεσα σε δύο καταστάσεις, θα αφήσει τη μία επιλογή και θα προχωρήσει σε μία δεύτερη επιλογή, κάτι τελειώνει, κάτι ολοκληρώνεται, ένας στόχος μακροχρόνιος ολοκληρώνεται και προχωράτε σε νέα
Ευκαιρία σε νέα επιλογή έχουμε πει, ο κόσμος αριθμεί το νούμερο 21, 2 και 1, 3, που σημαίνει ότι ναι μεν κάτι ολοκληρώνεται, αλλά το 3 είναι, θα θυμάστε πάντα ότι είναι επέκταση. Είναι πάω σε κάτι καινούριο. Οπότε ο κόσμος δεν αφορά το κλείσιμο μόνο, αφορά και τη νέα αρχή. Και αυτή η νέα αρχή εδώ δηλώνεται με το Ace of Wands και γρήγορες εξελίξεις που αφορούν σε συναισθηματική πληρότητα, αγαπητοί μου. Θα προχωρήσετε σε νέες επιλογές, οι οποίες θα σας οδηγήσουν σε συναισθηματική πληρότητα. Για κάποιους από εσάς θα προχωρήσετε σε νέες επαγγελματικές επιλογές, θα σας δοθούν νέες ευκαιρίες, γρήγορες εξελίξεις, οι οποίες εξελίξεις θα επηρεάσουν θετικά και την οικογένειά σας. Έτσι, θα μπορούσε να σημαίνει και αυτό. Και μία νέα αρχή, αγαπητοί μου. Κάτω από το Ace of Wands, αυτή την εβδομάδα, αυτό το διάστημα, αυτό ας πούμε το δεκαήμερο που έρχεται, κάνετε μία νέα αρχή, μηδενίζετε για να ξεκινήσετε από την αρχή, από το μηδέν. Ο τρελός λοιπόν, κάτω από το Ace of Wands εδώ, αγαπητοί μου, δηλώνει ακόμα πιο έντονα την αίσθηση αυτής της νέας αρχής. Το άλμα πίστης που κάνετε είναι μία νέα αρχή η οποία μπορεί να μην σας δίνει όλα τα σημάδια και να έχετε όλα τα στοιχεία και τα δεδομένα μπροστά σας, όμως τη νιώθετε ότι χρειάζεται να την κάνετε με πίστη στον εαυτό, με εμπιστοσύνη στο Θεό, με εμπιστοσύνη στις δικές σας δυνάμεις και θα το κάνετε το άλμα. Θα το κάνετε το άλμα, αγαπητοί μου. Αμέσως μετά, Judgment Call, νούμερο 20. Έντονη αφύπνιση, έντονη φώτιση, έντονο ξύπνημα εσωτερικό, σύνδεση με τον ανώτερο εαυτό σας, σύνδεση με το σκοπό σας. Αυτή η νέα αρχή σηματοδοτεί ότι εσείς βρίσκεστε ολοένα και πιο κοντά στο σκοπό σας και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο κάνετε αυτήν τη νέα αρχή. Για να βρίσκεστε πιο κοντά στο σκοπό της ψυχής σας. Πολύ σημαντικά ανοίγματα, παιδιά, τι γίνεται, ενώ βρισκόσαστε οτιδήποτε έχει παραμείνει στάσιμο, έχουμε πάρα πολλές εξελίξεις και επικοινωνίες αυτή την εβδομάδα. Ξαναβγάζω το Ace of Cups εδώ. Ευλογίες, καλά νέα. Μία νέα ευλογία. Μία νέα ευλογία που σας οδηγεί, μία νέα αρχή που σας οδηγεί πιο κοντά στο σκοπό σας, αγαπητοί μου. Και από κάτω ακριβώς πάλι το Eight of Wands εδώ. Ίδια κάρτα, κοιτάξτε, πάρα πολλές μετακινήσεις, πάρα πολλές έτσι επικοινωνίες, μετατοπίσεις. Μετατοπίσεις. Να μου επιτρέψετε να πω πως το Eight of Wands ναι, δηλώνει επικοινωνία, μετατόπιση, κάτι που έχει μείνει έτσι βαλτωμένο, ξεκινάει να παίρνει μπροστά κλπ. Όμως είναι και η εσωτερική σας μετατόπιση εδώ. Γιατί έχετε judgment call, έχετε αυτή την αφύπνιση, το awakening, έτσι, αγαπητοί μου, το οποίο, με συγχωρείτε, πιο λίγο νεράκι. Το οποίο σημαίνει ότι κι εσείς μέσα σας μετατοπίζεστε. Δίνετε η ευκαιρία να μετατοπιστείτε κι εσείς στο μέσα σας και αυτό, παιδιά, είναι η μεγαλύτερη μετατόπιση. Είναι η μεγαλύτερη μετατόπιση που μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος, έτσι. Πάμε να δούμε. Η Αυτοκράτηρα αμέσως μετά, The Empress, κάρτα που δηλώνει πολύ καλά οικονομικά, πολύ καλή ζωή, ευζοία, ευρωστία, δηλώνει ίσως και τον ερχομό ενός παιδιού, γονιμότητα, έλξη, έλκεται αυτό που θέλετε, αγαπητοί μου. Η Αυτοκράτηρα αριθμεί το νούμερο 3, είναι έτσι κάρτα δημιουργίας, κάρτα υλοποίησης, κάρτα που
δηλώνει και πολύ καλά οικονομικά, δηλώνει πλουσιότητα, δηλώνει αγάπη για το όμορφο, αγάπη για το καλό, για το όμορφο, για το ποιοτικό. Είναι κάρτα Αφροδίτης, έντονες ενέργειες Ζυγού και Ταύρου εδώ. Πάντως, σε γενικότερο πλαίσιο η Αυτοκράτηρα δηλώνει πάρα πολύ καλή ζωή, πολύ καλά οικονομικά, με αυτές τις μετατοπίσεις που πρόκειται να βιώσετε, αγαπητοί μου. Άρα δεν έχετε μόνο το ηθικό, το συναισθηματικό, τη συναισθηματική εκπλήρωση, έχετε και οικονομικές έτσι, εξελίξεις, καλές. Κάρτα πολύ καλών οικονομικών εξελίξεων είναι η Αυτοκράτηρα και πάμε να δούμε. Η επόμενη κάρτα είναι το Nine of Wands, πάρα πολλά μπαστούνια, παιδιά. Έκανα 2 ανοίγματα και στα 2 βγαίνουν πάρα πολλά μπαστούνια. Αυτό το μοτίβο, αυτή η μετατόπιση που γίνεται, ακόμα και η εσωτερική σας μετατόπιση, γίνεται καθώς έχετε, αγαπητοί μου, κουραστεί από το ίδιο και το ίδιο και το ίδιο. Ακόμα και με τον εαυτό σας τα έχετε βάλει, γιατί έχετε ακολουθήσει κάποια μοτίβα τα οποία δεν πηγαίνανε παρακάτω, έτσι. Και αποφασίζετε αυτό όλο να το αλλάξετε. Υπάρχουν στιγμές αφύπνισης, φώτισης, που σας οδηγούν στην αλλαγή αυτού του μοτίβου που είχατε υιοθετήσει για πάρα πολλά χρόνια και δεν σας έβγαζε πουθενά. Θα πω όμως και κάτι άλλο εδώ, που μου βγαίνει έτσι πολύ αυθόρμητα. Η μετατόπιση που θα κάνετε εσείς και η εξέλιξη που θα βιώσετε εσείς στη ζωή σας με αυτές τις αλλαγές, σε κάποιους ανθρώπους δεν θα αρέσει. Κάποιοι άνθρωποι δεν θα μπορέσουν, αγαπητοί μου, να σας ακολουθήσουν. Δεν βρίσκεστε στο ίδιο επίπεδο αυτή τη στιγμή. Κάποιοι άνθρωποι είναι βουτυγμένοι μέσα στο πρόβλημα, χωρίς να βλέπουν τη λύση, ενώ εσείς έχετε τελείως διαφορετικό σκεπτικό. Κρατήστε το και αυτό. Επόμενη κάρτα, αγαπητοί μου, το τέλος ενός επίπονου κύκλου με τις επιλογές και με τις μετατοπίσεις που κάνετε. Οτιδήποτε κι αν σας είχε κουράσει. Εδώ έχουμε το 9 και εδώ το 10. Το κλείσιμο τελειώνει. Τώρα τελειώνει. Είστε πάνω στο τέλος του κύκλου. Δεν θα παιδευτείτε άλλο. Οτιδήποτε κι αν σας είχε κουράσει, οτιδήποτε κι αν σας είχε πάει πίσω, αγαπητοί μου, όλο αυτό τελειώνει, γλυκοχαράζει, έρχονται καλύτερες μέρες. Γράψτε μου, πείτε μου ποιοι είστε εσείς που επιλέξατε το νούμερο 2, παιδιά. Βλέπω ωραία ανοίγματα. Και στο τέλος του deck, κοιτάξτε, έχουμε το Four of Swords εδώ, έχουμε κάρτα healing, κάρτα θεραπείας, κάρτα ησυχίας, κάρτα έτσι απομόνωσης για να μπορέσετε να συγκροτήσετε τις δυνάμεις σας, να νιώσετε καλύτερα με τον ίδιο σας τον εαυτό. Έτσι, αγαπητοί μου, κρεμάτε έτσι λίγο τα σπαθιά της μάχης που λέμε, έτσι λίγο θα πάρετε και κάποιες έτσι στιγμές χαλάρωσης και ηρεμίας και εσωτερικής έτσι σταθερότητας. Θα θελήσετε λίγο έτσι να πάρετε την ανάσα σας μετά από όλες αυτές τις αλλαγές. Σίγουρα, σίγουρα και όλο αυτό που έχετε περάσει, γιατί βλέπω ότι έχετε περάσει δύσκολα για να φτάσετε σε αυτές εδώ τις αποφάσεις που σας πάνε παρακάτω, χρειάζεται και θεραπεία, έτσι. Χρειάζεται να μπορέσουμε να το συνειδητοποιήσουμε τι μας έχει συμβεί, να συνειδητοποιήσουμε τις αλλαγές για να έρχονται όλα πολύ καλύτερα και σε ψυχολογικό κομμάτι. Έτσι, επίσης, αυτή η κάρτα δηλώνει πως ναι, τώρα ξεκουράζομαι, τώρα ναι, θεραπεύομαι, όμως αγαπητοί μου, έχω και στα σκαριά και άλλα σχέδια να βγάλω μπροστά. Έχω στα σκαριά και άλλα σχέδια, έχω στα σκαριά και άλλες έτσι και άλλους στόχους. Δεν κάθεστε για πάρα πολύ, μην φανταστείτε, αγαπητοί μου. Αυτά είχα, αγαπητοί μου, για τη νέα εβδομάδα. Να είστε όλοι καλά. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.